Τσέλα για την Πις. Κατεβάζει Πις. Σηκώνει και το 2-0 το γκολ από την Τσέλα. Καθυστερεί στο πλάγιο τελικά η Πις. Ζητάει μπάλα και παίρνει Καλδαρίδου. Ξανά η Πις. Πολύ ωραίο και το βγάλει σε Ράνο, καταπληκτική απόκρουση. Από την πλευρά του Βόλου. Η Πις έχει πάρα πολύ χώρο εκεί, ελεύθερο πεδίο. Πις, αλλάζει πόδι. Πολύ ωραία η κοφτή τρίμπλα, η σέντρα για τη Σουλόλα. Για να... Λόλα. Σκόρερ του πρώτου γκολ του Όφη, Πις. Πολύ ωραία προσπάθειά της και δίνει στην Κουτσούρη. Φάτσα με την Σεράνο και πάλι αλλάζει Τσέλα και ο σουτ και τελικά το γκολ, το 3-0 το βάζει Πις. Το γκολ είναι της Πις. Τσέλα, Πις, το γκολ του Όφη, Βελισσαρίδου για τον Βόλο, Πις τώρα. Πολύ ωραία για την Σουλόλα. Και ξανά η Πις. Θα κάνει την προσπάθεια, το σουτ. Την Πις στη Σουλόλα. Ξανά η Πις. Τσελαφίνη, Καλδαρίδου, δοκιμάζει το πόδι. Πολύ γρήγορα μπροστά. Για την Πις. Και η Πις θα κάνει το 4-1. Το δεύτερο γκολ της Πις, το κερασάκι στην Τούτα, όπως λέμε, στο 94. Το 4-1, ξανά η Πις.